Γιατί έφυγες εκείνο το πρωί, γιατί δραπέτευσες από τη φυλακή σου, πνεύμα φωτεινό, πετροβολημένο με αστέρια. Και τώρα τι θα κάνουμε εμείς, τι θα απογίνουμε στην κλειστερή σκοτεινιά, χωρίς τη γενναιότητα να παρνηθείς τον πόνο χάρη της ειδονής μιας ύπαρξης ταγμένης στην προσφορά. Γιατί δεν λάδωσες τον φύλακα εκείνο το βράδυ, όπως σε συμβούλεψαν οι εύποροι μαθητές σου, να τρέξεις προς την Κιλιοδό, να βγεις στον Πειραιά με κουκούλα πολυνάτσα σκεπασμένος, να μοσχοβολάς ελιές από την τέμπλα λιωμένες, καραβοτσακισμένες οι ελπίδες μας να σε ακούσουμε πάλι τώρα ξανά, να μας ξεναγείς σε άστρα μακρινά, εκεί όπου ελευθερία κατοικοεδρεύει, κυρά φιλόστοργη, λιμάνι γαλινό, να σ' ακούσω πονώ, πεινώ για ύπνο και για ξύπνιο μαργωμένο, στου μελισσόχορτου τις ευωδιές παρμένες σε θυμάρια αλλοδιαστασιακά. Πόσο περίπλοκη είναι η ύπαρξη και εμείς ζούμε τόσο λίγο εδώ στο δωμάτιο με τους καθρέφτες. Θα ξανάρθεις, δεν αντέχετε τόση φωτεινιά.